Ρωτά, τι πιστεύετε για αυτούς τους τακτικούς σεισμούς που υπάρχουν στο Άγιο Όρος, τακτικά καθημερινά? Παντού είναι και θα γίνει και μεγάλο σεισμό. Πόσο μιλάμε? Είναι ένα βιβλίο ναύτης στη Θεσσαλονίκη, ένα κριτικό που λαμβάνει πληροφορίες από τον Κύριο. Λέγεται Δημήτρης και μια γυναίκα που λέγεται Κατερίνα. Και λέει ο Θεός το παιδί μου, ο Δημήτρης, η κόρη μου η Κατερίνα, σας λέουν αυτά που σας λέω. Και λέει αυτό, θα γίνει μεγάλος σεισμός, 9,5 ρίχτερ. 9,5 ρίχτερ. Στην γνωστό γράφει μέσα έγινε 8,5. Θα είναι ακόμα ένα βαθμό παραπάνω. Δηλαδή δεν θα έχουμε μόνο έναν σεισμό, θα έχουμε και άλλους σεισμούς. Δεν ξέρω, κοιτάει και αυτά θα γίνει και μεγάλο. Η αιτία ποια πιστεύετε? Η αμαρτία μας. Η αμαρτία είναι. Πρέπει ο Κύριος. Και μετά θα γίνει πόλεμος μεγάλος, παγκόσμιος. Με το τρίτο παγκόσμιο πόλεμο. Ναι, και θα νικήσουν οι Ρώσοι, όλοι τους θα τους νικήσει και θα πάρει την πόλη. Θα γίνει μεγάλο αιματοχυσία στην πόλη. Με τους Τούρκους. Δεν θα υπάρχει πλέον μουσουλμάνος και Κινέζος και τίποτα, μόνο Ορθοδοξία μετά. Όταν γίνει ο Βασιλεύς και ο Άγιος Βασιλεύς και Άγιος Αρχιερέας στην πόλη, η Ορθοδοξία θα κηρυχτεί σε όλον τον κόσμο. Αυτό το βλέπουμε κοντά. Αυτά θα γίνουν αυτά, το ένα μετά το άλλο. Εδώ με την Ελλάδα τι θα γίνει? Τι θα γίνει? Έτσι όπως πάμε από το κακό στο χειρότερο. Αλλά φωτιές από εδώ, φωτιές από εκεί, σεισμοί από εδώ. Οι ποταμοί ξεραίνουνε. Οι ποταμοί ξεραίνονται. Ακαρπία υπάρχει. Δεν προστατεύει η Παναγία παρά τα Οπότε θέλει μετάνοια. Ναι, θα γίνουν αυτά για να γίνει και μετάνοια και να επιστρέψει ο κόσμος. Την ευχή σου, Γέροντα. Κυρίου.